Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα παίξουμε Blade Ball. Είναι ένα παιχνίδι στο Roblox που σου έρχεται μια μπάλα και πρέπει να πατήσεις κλικ ή F για να κάνεις block. Έχεις μια ability, εγώ έχω το freeze, θα σας δείξω τώρα τι κάνει αυτό και παμ, επιταχύνει τη ταχύτητα και μπορεί να τους μπερδεύσεις έτσι. Να. Έχω πάρει αυτό το ωραίο σπαθί και τώρα έχω πάει πάνω από 55 wins, οπότε είμαι καλός. Αλλά δεν είμαι στους pro servers τώρα. Όπως έχετε δει υπάρχουν με 0, 1, 2. Οπότε, ναι. Είμαι κάπως καλός. Να. Το πρώτο kill αυτού του βίντεο. Δώσε μπάλα. Έλα δώσε να τη κάνω freeze. Ωραία, και θα τη κάνω έτσι. Και παμ. Είδατε, είναι καλή ability και είναι ευθυνή σχετικά, 2000 coins κάνει. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδι τώρα που το Toilet Tower Defense θέλω να κάνω ένα βίντεο, αλλά διαλύθηκε τώρα. Έκανε delete, έπαθε. Το διέγραψα. Αλλά τώρα θα κάνω παιχνίδια στο Roblox με αυτό, να, το Blade Ball, ένα άλλο Toilet Tower Defense. Να, τώρα πάμε εδώ. Μετά, να, πήραμε το πρώτο win της ημέρας, είναι το πρώτο. Λοιπόν, στα σχόλια στο επόμενο βίντεο να μου πείτε ποιο ability να χρησιμοποιήσω από αυτά εδώ που έχω. Τώρα εγώ θα χρησιμοποιήσω το freeze που είναι από τα αγαπημένα μου ability. Ωραία αυτή η πίστα. Τι τον έκανε! Αυτό είναι το κόλπο. Επίσης για όσα τα παιδιά έχουν αρχίσει σχολείο σαν εμένα, καλή χρονιά. Ωραία, τουλάχιστον δεν ήρθε σε μένα. Με περνάει κάποιος με 88 kills. Okay. Πρέπει να πάω στα 100. Όταν πάω στα 100 θα κάνω βίντεο, να ξέρετε. Σε παρακαλώ μπάλα, αλλά σε μένα. Εντάξει, δεν πρόλαβε. Η μπάλα. Να τη. Κάπως έτσι είναι η τεχνική μου. Όχι ένα β1, όχι ένα β1, εντάξει. Όταν είστε κόκκινοι, έρχεται η μπάλα, σημαίνει ότι έρχεται η μπάλα πάνω σας. Οπότε να προσέχετε να πατήσετε το block όταν είστε κόκκινοι και πηγαίνει γρήγορα η μπάλα. Άμα είναι αργή θα περιμένετε μέχρι να έρθει. Να, πως τώρα επιταχύνει όσο τη βαράς και να μου έβγαλε κόκκινο τώρα και την μπάλα την έβγαλε κόκκινη. Έκανα βλακεία, πρέπει σε μένα όταν είχε έρθει η μπάλα. Το force build είναι λίγο περίεργο. Περίεργη ability. Υπάρχει κι άλλος. Όχι, δύο είναι μόνο. Πάμε ένα β1, να δούμε ποιος θα νικήσει. Οκ. Επίσης, όταν έχετε χάσει και δεν μπορείτε να παίξετε, αντί να το βλέπετε από εδώ, έβγαλε καινούριο update, έβγαλε spectate. Μπορείς να βλέπεις όποιον θες. Όποιον παίζει.
Πάμε. Το κοτόπουλο να δώσει την μπάλα. Ποιος το έκανε αυτό? Πρέπει να τον βρω αυτό. Εγώ δεν το έχω κάνει. Το ability κάνει ώρα. Έτσι. Είδατε τι κάνει το swap. Το θέλω πάρα πολύ. Μαζεύω coins, έχω ήδη 1000. Οκ, ήταν AFK εκείνος. Σε μένα. Ωραία. Έτσι, όποιος το κάνει και δεν το χρησιμοποιεί καλά, θα παθαίνει. Τι κάνουν αυτοί? Το έσωσα. Είδατε πόσο καλό είναι παραλίγο να πεθάνω. Τελευταία στιγμή το έσωσα. Έχουμε μείνει 3. Ή κάποιος έχει invisibility και είναι αόρατος, αλλά δεν νομίζω. Τελευταία στιγμή. Εντάξει, εύκολο ήταν. Ο άλλος πέθανε μόνος του. Είναι συνηθισμένο. Λοιπόν, τώρα θα χρησιμοποιήσουμε το shadow step. Θα πηγαίνω πολύ γρήγορα για μερικά δευτερόλεπτα. Εσύ με το swap ή κάποιος άλλος, όποιος είναι πολύ επικίνδυνος. Περπάσα. Αυτός εδώ με το μάτι είναι. Τι μου έκανε? Αυτό εδώ, παιδιά, είναι για ένα V1 καλό. Από μακριά να τρέχεις και να χτυπάς απειδάς είναι πολύ καλό. Θα σας το δείξω τώρα τι κάνει. Να, αυτό κάνει. Αυτό δεν δούλεψε επειδή έχει παραπάνω κόσμο. Ναι, οκ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν... τι έγινε? Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Να, εδώ πέρα είναι το spectate. Βλέπεις. Να, αυτόν εδώ με τη λάμπα. Spectate. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο για σήμερα. Ήταν μια αρχή του Blade Ball για να το δείξω σε εσάς. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.